ψυχήν όπισθεν του Θεού κολόν πάλε. Έμπροσθεν αυτού νυν παρίσταται Σάββας. Ο Άγιος Σάββας καταγόταν από το χωριό μου Ταλάσκη της Καπαδοκίας και ήταν γιος ευσεβών γονέων του Ιωάννη και της Σοφίας. Από μικρός είχε μοναχικές τάσεις και μπήκε στο μοναστήρι των Φλαβιανών. Ήταν τόσο εγκρατής που ορισμένα συνηθισμένα φαγητά ποτέ δεν τα δοκίμασε. Μάλιστα κάποια φορά εργαζόμενος σε ένα κήπο επεθύμησε να φάει ένα μήλο ύστερα από σατανικό πειρασμό πριν την ώρα του διαταγμένου γεύματος. Το πήρε στο χέρι του και είπε «Ωραίο στην όραση και καλό για φάγωμα, αλλά αυτό μας θανάτωσε». Έπειτα το πέταξε κάτω και το πάτησε και έβαλε όρο να μην φάει ποτέ μήλο στη ζωή του. Είχε τόση πίστη που κάποτε μπήκε μέσα σε ένα κλίβανο πυρός από το οποίο βγήκε αλόβητος με τη βοήθεια του Θεού. Όταν ήταν 18 ετών, έφυγε από το μοναστήρι των Φλαβιανών και πήγε στα Ιεροσόλυμα. Από εκεί κατευθυνόμενος προς την έρημο της Ανατολής για να συναντήσει το Μέγα Ευθύμιο. Ο Ευθύμιος τον έστειλε σε ένα κοινόβιο, το οποίο διεύθυνε ο Όσιος Θεόκτιστος. Ο Άγιος Σάββας, κατά την παραμονή του στο κοινόβιο, έλαμψε λόγω του χαρακτήρα του και των αρετών του. Όταν μεγάλωσε, ο Μέγας Ευθύμιος τον πήρε μαζί του και στον καιρό της Μεγάλης Σαρακοστής τον έπαιρνε μαζί του και στην έρημο. Μάλιστα ήταν τόσο σοβαρός και ηθικός παρά των νεαρών της ηλικίας που προσαγορεύθηκε παιδαριογέροντας από τον Μέγα Ευθύμιο. Ο Άγιος Σάββας όσο μεγάλωνε τροφοδοτούσε όλο και περισσότερο το πνεύμα του. Γι' αυτό και τιμήθηκε με το χάρισμα της θαυματουργίας. Το χάρισμα αυτό το επιστράτευσε στην υπηρεσία των φτωχών και των ασθενών και έτσι επιτέλεσε σημαντικότατα έργα. Σε ηλικία 94 ετών, το 534, ανήλθε προς τον Κύριον εν ειρήνη. Ο Άγιος Σάββας ίδρυσε και την περίφημη Λαύρα στην Ιουδαία, η οποία λειτουργεί αδιάκοπα εδώ και 1500 περίπου χρόνια, στηρίζοντας την ανά τον κόσμο Ορθοδοξία και εμπνέοντας για αγώνες ασκητικούς και υπέρ της πίστεως. Επίσης, αποτελεί και την κοιτίδα του εκκλησιαστικού μας λειτουργικού τυπικού, ενώ εδώ έζησε και ο Μέγας Πατέρας και υμνογράφος της Εκκλησίας, Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός. Ισοδόχος σου έγεσης, Κύριε, η οικουμένη πάσαν εφώτισε και το ίδιο πλάσμα φθαρένανε καλέσαν του, διότι κατάρας του Αδάμ απαλλαγέντες. Το ανδρικό μοναστήρι του Αγίου Σάββα είναι άβατο για τις γυναίκες. Στις γυναίκες οι μοναχοί βγάζουν άγια λείψανα για να τα προσκυνήσουν στην πύλη της Μονής και μοιράζουν αγίασμα και λαδάκι για να σταυρώνονται ιδιαίτερα όσοι έχουν όγκους. Εδώ φυλάσσεται ως ιερό θησάβρισμα το άφθαρτο σκήνομα του Οσίου Ιδρυτού της. Το σκήνομα του Αγίου Σάββα το είχαν πάρει οι Σταυροφόροι, αλλά επέστρεψε θαυματουργικά στο μοναστήρι το 1965 μετά από εμφάνιση του Αγίου στον Πάπα, στον οποίο είπε ότι ήθελε να γυρίσει σπίτι του. Τον Οσίον ακρότης και αγγέλης εφαμίλος, ο Όσιος Σάββας, υγιαστής εκπαιδός, αποτελεί τον προστάτη των καρκινοπαθών. Ουράνιον γαρβίων υπελθών προς εν Θεόν ζωήν χειραγωγής, διαλόγουτε και πράξεως
δόξα το σε Στεφανός αντί, δόξα το